Καλό είναι να έχουμε κάποια νερά ως backup. Αν γίνει κάποια διακοπή νερού για 1-2-3 μέρες, να έχουμε να πίνουμε και να το χρησιμοποιούμε για κάποιες βασικές μας ανάγκες. Νομίζω θα πάρω τα αμύγδαλα. Μπορώ να κάνω πολλά παράγωγα με αυτά. Γάλα αμυγδάλου. Μ' αρέσουν κιόλας. Γενικά τρώμε μακαρόνια σαν οικογένεια, οπότε τα προτιμάω για την αποθήκη μου και ειδικά τα ολικής άλεσης. Και το ρύζι μας αρέσει, οπότε θα πάρω 2-5 κιλά για να τα αποθηκεύσω κιόλας σε κουβάδες. Ταινίες, χαρτοτενίες, διάφορα υλικά για το σπίτι πάντα χρειάζονται. Έχω, αλλά θα προτιμήσω κάθε φορά που έχουμε να πάρω άλλη μια duct tape. Κάτσε να μαζέψουμε και λίγο τα πράγματά μας, όμορφα όμορφα, μην μας περάσουν και τίποτα προετοίμαστους. Θυμάμαι τότε με το ψευτοϊό, τρέχανε όλοι και αγοράζανε χαρτιά υγείας, πραγματικά δεν μπορούσα να το καταλάβω ποτέ. Εγώ παίρνω χαρτιά υγείας, ξεκάθαρα, γιατί συμφέρει και οικονομικά, διότι οι τιμές ανεβαίνουν, αλλά και για να έχω ένα μικρό στόκ, μην πηγαίνω συνέχεια στο σούπερ μάρκετ. Ταμπλέτες χλωρίνης, πολύ καλές για καθαρισμό του νερού, απαραίτητες να έχετε στο σπίτι σας.
Καλώς ήρθατε πίσω σε ένα ακόμη μικρό βίντεο. Η αγορά των προμηθειών, αυτών των λίγων προμηθειών που πήρα εγώ σήμερα, έχει να κάνει με το ότι παρατήρησα μερικές ελλείψεις στην αποθήκη μου, οπότε με αφορμή το να πάω να πάρω κάποια χαρτιά υγείας και κάποια μπουκάλια με νερό, μου έδωσαν την ευκαιρία να αγοράσω και κάποια άλλα πράγματα, όπως καθαριστικά, όπως είδατε, ρύζι, μακαρόνια. Το ρύζι θα αποθηκευτεί σε κουβάδες. Στην αγορά μας, εις ό,τι αφορά τις προμήθειες, θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Δεν χρειάζεται να αγχωνόμαστε και να γεμίζουμε με πράγματα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με το 1+1 που λέμε. Πάμε για παράδειγμα να πάρουμε ένα πακέτο ρολό υγείας, παίρνουμε άλλο ένα. Πάμε να πάρουμε λίγο ξύδι, ένα πακετάκι, παίρνουμε άλλο ένα. Έτσι σιγά σιγά γεμίζουμε την αποθήκη μας και μπορούμε να το χτίσουμε σταδιακά και μακροπρόθεσμα, να έχουμε πάρα πολλά υλικά για να μπορούμε να παίξουμε. Και κάθε φορά που πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ, αν ακολουθάμε αυτό τον κανόνα, παίρνουμε το 1+1, θα έχουμε πάντα γεμάτη την αποθήκη μας. Επίσης, ένας σημαντικός κανόνας είναι να βάζουμε τα καινούργια προϊόντα στην πίσω πλευρά της αποθήκης, έτσι ώστε να έρχονται τα πιο παλιά μπροστά, για να καταναλώνουμε από παλιά προς νέα. Λόγω της ημερομηνίας λήξης θα πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ για την ημερομηνία λήξης στα προϊόντα που αγοράζουμε. Καλό είναι να είναι μακροπρόθεσμοι, και επίσης ένα σημαντικό είναι να μπορούμε να αγοράζουμε προϊόντα, τα οποία μας αρέσουν. Δηλαδή, εμένα για παράδειγμα δεν μου αρέσουν ξηρούς καρπούς, ειδικά με αλάτι, δεν μου αρέσουν τα πολλά τα κρεατικά, δεν μου αρέσουν συσκευασίες τύπου noodles, προτιμάω τα μακαρόνια τα απλά, τα ολικής άλεσης. Παίρνω πράγματα που μου αρέσουν. Μου αρέσει πολύ το ρύζι, μου αρέσει το μακαρόνι. Εννοείται ότι έχω δικές μου προμήθειες που τις παράγω, όπως μέλι, λαχανικά. Αυτά εννοείται τα παράγω εγώ, όχι στο μεγαλύτερο βαθμό. Φυσικά και ψωνίζω κάποια προϊόντα για το σούπερ μάρκετ. Αλλά ό,τι μπορούμε και όσο μπορούμε να είμαστε αυτάρκεις πρέπει να είμαστε. Το να πάρω πράγματα τα οποία δεν μου αρέσουν, να τα έχω στην αποθήκη για ώρα ανάγκης, 100% θα λήξουν, θα σκουλικιάσουνε. Το έχω κάνει, παιδιά, πολλά χρόνια πριν που είχα ξεκινήσει να ασχολούμαι με το prepping. Δεν χρειάζεται να παίρνετε προϊόντα τα οποία δεν σας αρέσουν. Εντάξει, να πάρετε κάτι το οποίο είναι μακροπρόθεσμο στο να λήξει και να μην σας αρέσει, να το έχετε μια ώρα ανάγκη, εκεί ναι. Αλλά καλό είναι στην αποθήκη σας να έχετε προϊόντα τα οποία τα δουλεύετε, τα καταναλώνετε, για να μην πηγαίνουν και χαμένα, έτσι. Να έχει και έννοια η αγορά του προϊόντος, κερδίζετε, γιατί τα τελευταία χρόνια υπάρχουν τρελές αυξήσεις στα προϊόντα, έτσι. Μέσα σε 3-4 χρόνια βλέπετε τι έχει γίνει, οπότε βγαίνετε και κερδισμένοι μακροπρόθεσμα, και η ουσία είναι η κατανάλωση, όχι η αποθήκευση να το έχετε για 10-15 χρόνια να χαλάσει και να σκουλικιάσει. Αν θέλετε κάτι να το έχετε πάρα πολλά χρόνια, να αγοράσετε συγκεκριμένες τροφές στρατιωτικού τύπου, μπρε, οι οποίες κρατάνε 10 και 15 και 20 χρόνια, οι οποίες είναι τελείως άνοστες, έτσι. Εγώ έχω κάποιες, τις έχω ανοίξει και τις έχω δοκιμάσει κιόλας. Δεν μου αρέσουν, είναι καθαρά για μια κατάσταση επιβίωσης και τίποτα παραπάνω. Προτιμάω τρόφιμα που μου αρέσουν και που καταναλώνω. Αυτά από μένα. Εύχομαι να βοήθησα με αυτά τα πολύ μικρά και γρήγορα tips που σας είπα. Θα πούμε περισσότερα σε επόμενο βίντεο, το οποίο θα στοκάρω ρύζι. Θα δείτε και πώς το στοκάρω μέσα σε κουβάδες, είτε με την απλή αποθήκευση την παραδοσιακή, είτε μέσα σε σακούλες καινού αέρος. Θα τα δούμε αναλυτικά από κοντά και θα πούμε και περισσότερα πράγματα τότε. Καλή συνέχεια, σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε.
Σιέρα Γιάννη και Νέα, μια δοκιμή, λαμβάνει κανείς? Εδώ. Γεια σου συνάδελφε, μια δοκιμή ήθελα να κάνω. Θέλω να δω εάν ακούγομαι καλά. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι στην πόλη, εγώ στην ΤΕΙΟ είμαι, σ' ακούω λίγο χαμηλά. Έτσι, γι' αυτό. Μακριά είσαι. Ναι, είναι λογικό να με ακούς λίγο μακριά, γιατί είμαι με φορητό και μέσα στο αυτοκίνητο και είμαι και εκτός πόλης. Λίγο εκτός πόλης. Έλα, είσαι μάλλον κινητός, γιατί είσαι με